Μίλου δίες Μάιλο. Ή Μάιλο δίες Μιλού. Ναι, έτσι είναι οι γεροντοκόρες. Τι έγινε ρε Μάιλο? Το Μιλού είναι ρε Μάιλο. Το Μιλού. Κάνει παράπονα. Το Μιλού κάνει παράπονα ότι δεν βγαίνει έξω. Σαν και σένα. Δεν παλεύεται. Το Μιλού είναι, να, το Μιλού είναι, έλα, να, το Μιλού είναι, πού είσαι, εδώ είναι το Μιλού. Ναι, έτσι είναι οι γεροντοκόρες. Εντάξει, οκ. Θα το στείλω στο Γρηγόρη Μάιλο αυτό το βίντεο, να ξέρεις. Εσύ και το Μιλού είστε παραπονιάριδες.